το θέμα της Μερλιέ το ξέρω προφανώς μόνο μέσω των αφηγήσεων του Μάρκου. Ο Μάρκος ο ίδιος το τι έγινε το 30 το ξέρει μόνο μέσω των γραμμάτων της Μερλιέ και του Περνό, του Οκτάβ Μερλιέ και των γραπτών τεκμηρίων και των προφορικών μαρτυριών της ίδιας της Μερλιέ. Άρα εγώ έχω διαμεσολαβημένη 2 φορές πληροφόρηση για αυτό το ζήτημα. Το οποίο μάλιστα ασχοληθήκαμε με τον Νίκο Σιγάλα στην εισαγωγή του τόμου για τις ντοπιολαγιές, την ιστορική εισαγωγή για το τι ακριβώς ήταν αυτές οι ηχογραφήσεις γενικά και ειδικά των διαλέκτων, των ελληνικών διαλέκτων. Οπότε το τι έγινε, εγώ μελέτησα την μελλογραφία Περνό Μερλιέ ακριβώς για να κάνουμε αυτό το κείμενο της εισαγωγής και κατάλαβα ακριβώς ότι είναι μια αρκετά παλαιά διαδικασία. Τώρα σας λέω η δική μου σχέση με την πηγή και όχι η δική μου σχέση με το γεγονός. Γιατί το γεγονός αναγκαστικά το ξέρω από την πηγή και τις άλλες πηγές προφορικές ή γραπτές που έχω. Άρα το 1924 που ο Περνό είναι στο αρχείο φωνών, αλλά Musée de la Parole, δεν είναι αρχείο, είναι μουσείο φωνών και σωματικής κίνησης του Παρισιού, που ιδρύει ο ίδιος, που κατάγεται από τη Φωνοτέκ, αλλά φτιάχνει ένα ιδιαίτερο ίδρυμα, έναν θεσμό για καταγραφή πια, εφόσον υπάρχει το μέσο μετά το Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και η Γαλλία είναι νικήτρια του πολέμου, παίζει ρόλο ότι είναι σε μεγάλη πλεονεκτική θέση στην Ευρώπη, διότι ακριβώς κανονίζει τις συμμαχίες αποκλείοντας την ηττημένη Γερμανία και μετά το 1917-18 όσο γίνεται να αποκλείσουμε την επιρροή της Κομμουνιστικής Σοβιετικής Ένωσης, εξού και είναι στην εκστρατεία της Ουκρανίας μαζί με την Ελλάδα, όλοι οι Αντάντ κτλ. Άρα η Γαλλία έχει μια πλεονεκτική θέση και οικονομική και είναι νικήτρια του πολέμου και όσον αφορά την Ευρώπη η Μεγάλη Βρετανία της αφήνει απολύτως ελεύθερο πεδίο. Συμφωνεί με αυτά που κάνει η Γαλλία. Γι' αυτό και πνίγουν τη Γερμανία οι δυο τους στη συνθήκη των Βερσαλιών και καταλήγουμε στο Χίτλερ. Αλλά η Γαλλία τότε έχει και μια μεγάλη άβρα, διότι ακριβώς ο εθνικισμός τύπου, γαλλικού τύπου, μέσω του μεγάλου συγγραφέα, τότε μεγάλου, σήμερα κανένας δεν το λέει, Μωρίς Μπαρές, έχει ένα δίκτυο μαθητών σε όλο τον κόσμο που οργανώνει τις εθνικιστικές αφηγήσεις των διαφόρων αντιμαχόμενων καμιά φορά μεταξύ τους εθνικιστικών αφηγήσεων των λαών, εκ των οποίων, από τα μέλη των οποίων είναι συγγραφείς φίλοι του Μπαρές, περίπτωση της Ελλάδος, ο Ιων Δραγούμης. Άρα το εθνικιστικό αυτό πράγμα που είναι αυτό που οδηγεί όλους αυτούς τους επιμέρους εθνικισμούς και τις αφηγήσεις οι οποίες εκπηγάζουν πλέον όχι από τη Γερμανία αλλά από τη Γαλλία, η αναδιοργάνωση δηλαδή του εσωτερικού πολιτισμικού υλικού μιας χώρας, η οποία όμως οργανώνεται με βάση το πολιτισμικό περιεχόμενο και όχι πλέον την κρατικά επιβαλόμενη εδαφική κυριαρχία, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε, γίνεται μια πολιτιστική υπεροχή λόγω της ήττας της Γαλλίας στον Γαλλογερμανικό πόλεμο του 1870-71 και την ανακήρυξη στις Βερσαλίες της Γερμανικής Αυτοκρατορίας στην αίθουσα των καθρεφτών. Οπότε αυτό που τουμπάρει ουσιαστικά την αφήγηση που είναι η δημοκρατική Γαλλία της Τρίτης Γαλλικής Δημοκρατίας, η οποία είναι νεοκαντιανή και ορθολογική, του Κοντ και του Ογκούστ Κοντ και απολύτως ορθολογική και όλο και περισσότερο λαϊκή, δηλαδή κοσμική, δηλαδή μη εκκλησιαστική και μη καθολική, αυτό το πράγμα ανατρέπεται από τα μέσα διότι φτιάνει μια νέα αφήγηση η οποία να αντιστρατεύεται την πολιτική του γαλλικού έθνους που είναι ο Μισλέ και αυτό το πράγμα φτιάνει έναν ρομαντικό εθνικισμό μετά τον ρομαντικό ιστορισμό του Μισλέ και του Παπαρηγόπουλου και του Μοδέστο Λαφουέντε και πολλών και το φτιάνει και το ανασυγκροτεί σε βάση λογοτεχνική ως η ιδιαιτερότητα του τόπου. Και η ιδιαιτερότητα του τόπου φτιάνει μια αφήγηση σε κάθε χώρα ξεχωριστά με αναφορά στον ίδιο τον εμπνευστή της γαλλικής ιδιαιτερότητας και της τοπικότητας εντός Γαλλίας, τον Μωρίς Μπαρές.
Αυτοί όλοι συγκρούνται στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η Γαλλία είναι διάδοχος αυτού του φαινομένου. Αυτό το γράφει ο Παρασκευάς Ματάλας σε ένα εκπληκτικό βιβλίο που λέγεται Κοσμοπολίτες Εθνικιστές. Είναι λίγο πριν από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όλοι αυτοί συγκρούνται και σκοτώνται μεταξύ τους. Όλοι. Όλοι. Και είναι όλοι μαθητές του Μπαρές. Ακόμη και Γερμανοί υπάρχουν. Ισπανοί, Καταλανοί, δηλαδή άνθρωποι που μεταξύ τους συγκρούνται. Οι Ισπανοί παίρνουν τον Μπαρές. Οι Καταλανοί τον Μπαρές. Οι Βάσκοι τον Μπαρές. Οι Αργεντινοί τον Μπαρές. Οι Ιταλοί, ο Κοραντίνη τον Μπαρές. Οι Έλληνες τον Μπαρές. Οι Τούρκοι τον Μπαρές. Οι Λιβανέζοι τον Μπαρές. Οι Εβραίοι, οι Σεφαρδίτες τον Μπαρές. Καταλαβαίνετε πού πάει. Είναι παγκόσμιο το φαινόμενο. Και η Γαλλία δεν είναι ακριβώς τότε το πρότυπο του εδαφικά οριζόμενου εθνικισμού. Μια πολιτισμική... Αλλά είναι μια πολιτισμική ιδιαιτερότητα. Η οποία πολιτισμική ιδιαιτερότητα ανασυγκροτεί την αφήγηση. Και ο Άγιον Δραγούμης είναι η ελληνική περίπτωση. Ο θείος του Μάρκου. Γιατί αυτά τα πράγματα συνδέονται. Άρα ο Μάρκος εξάλλου έδωσε υλικό στον Παρασκευά Ματάλα για το βιβλίο του Κοσμοπολίτες Εθνικιστές. Λοιπόν, το 1920, η προϊστορία λοιπόν αυτού είναι ακριβώς αυτή. Ο Ουμπέρ Περνό είναι ένας φανατικός φιλέλληνας. Έχω υπόψη μου ότι όταν τα γράμματα των Ελλήνων στρατιωτών από το Δεύτερο Βαλκανικό Πόλεμο, όπου περιγράφουν τις ομότητες που οι ίδιοι κάνανε στους Βουλγάρους χωρικούς και τους διώξανε το 1913 από τα εξαρχικά χωριά του Κιλκής και της Ανατολικής Μακεδονίας, κατά τη διάρκεια του Ελληνοβουλγαρικού πολέμου στο μέτωπο και στα μετώπισθεν, ότι ο ίδιος του υποβλήθηκε από τον Υπουργό Εξωτερικών ή και από άλλους το υλικό αυτό που μάζεψαν οι Βούλγαροι και το δημοσίευσε η Επιτροπή Κάρνεγκι ως απόδειξη των ελληνικών ακροτήτων ή ομοτήτων, ο Περνό το αρνήθηκε, λέει Έλληνες δεν μπορεί ποτέ να το κάνουν αυτό. Από φιλελληνισμό, δεν το λέω ως κατηγορία. Λέει, αδιανόητο, δεν μπορεί να κάνουν τέτοια, να σφάζαν κόσμο, ποτέ. Να καίνε χωριά, ποτέ. Οι Έλληνες. Κανένας δεν ξέρει πόσο πολύ το πίστευε, αλλά σίγουρα ήθελε να το πιστεύει. Τα γράμματα είναι απολύτως αυθεντικά, έτσι. Είναι αυθεντικά και έχουν γίνει η ταύτισή τους και όλα. Το αρνήθηκε πάντα προφανώς η Ελλάδα ή σιώπησε στις χειρότερες στιγμές. Αυτό όμως δείχνει ότι ο Περνό έχει μια βαθιά αγάπη στην Ελλάδα, την κόρη του την ονομάζει Λενιό, η γυναίκα του είναι Ολλανδέζα, αλλά την κόρη του την ονομάζει Λενιό. Και την λατρεύει, μία από τις κόρες του, και η όλη του προσπάθεια, και πρέπει να πω γιατί δεν είναι μουσικολογικό το θέμα, αν και έχει και μουσική ηχογραφημένη, έχει κάνει μία γλωσσολογική περιγραφή και καταγραφή με απόλυτη ακρίβεια όλης της Χίου. Το 1897 καταγράφοντας σε κυλίνδρους το μουσικό και γλωσσικό περιεχόμενο της Χίου, των χωριών της Χίου και της χώρας. Και το οποίο ο Περνό το έβγαλε σε 2 τόμους, Phonétique de parler de Χίο. Και έγραψε και τις μελωδίες με έναν βοηθό μουσικό, διότι ο ίδιος δεν ήταν μουσικός να καταγράφει μελωδίες, τον Le Flem. Υπάρχει το βιβλίο, η καταγραφή του Μάρκου. Ακριβώς. Άρα όλα αυτά συνδέονται και με εδώ. Άρα το ίδιο η ίδια η Μερλία είχε υπόψη της αυτή την καταγραφή και ήθελε τον Περνό που ήταν και δάσκαλός της στη Σορβόνη, η ίδια σπούδασε μουσικολογία, να καταγράψει την ελληνική μουσική από τη στιγμή που ο Περνό ήταν ο ιδρυτής και διευθυντής του αρχείου του Μουσείου Φωνών και Σωματικής Κίνησης. Σωματικής κίνησης τι σημαίνει? Χορού, έτσι κυρίως, ή δρομένων, επιτελεστικών δρομένων σε τοπικές λαϊκές κοινότητες απανταχού του κόσμου, έτσι. Και επειδή η Γαλλία είναι ακόμα μεγάλη απικιακή αυτοκρατορία, η δεύτερη σε μέγεθος μετά τη Βρετανική, η Γαλλία έχει και τεράστιο χώρο να εξαπλωθεί εδώ και εκεί, είτε στα προτεκτοράτα της, είτε στις άμεσες απικίες, είτε στα ενσωματωμένα όπως η Αλγερία εδάφη στη Γαλλική Δημοκρατία. Άρα αυτό το πράγμα έχει και ένα πράγμα που απηχεί και την ακόμα εξαιρετικά ισχυρή απικιακή πλευρά της Γαλλίας, που υπερίσχυσε της Γερμανίας στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και επέβαλε τους όρους της. Άρα ο Περνό θέλει να κάνει ως φιλέλληνας, αλλά και στη Γαλλία και στην Τινησία και στην Τσεχοσλοβακία, στις χώρες της μικρής Entente. Δεν πάει στην Βουλγαρία, δεν πάει στην Τουρκία που δεν πάει. Πάει στην Ελλάδα, πρώτα πάει στη Ρουμανία, μικρή Entente, σύμμαχος Γαλλίας, αντισοβιετική και αντιγερμανική, στην Ιουγκοσλαβία, θέλει να πάει, δεν έχει πάει,
στην Τσεχοσλοβακία, κεντρικό κομμάτι της μικρής Entente, θέλει να πάει στην Πολωνία, μικρή Entente, και θέλει να πάει στην Ελλάδα. Και στην Τινησία που είναι η φιλικότερη γαλλική απικία, δεν είναι απικία, είναι προτεκτοράτο. Και είναι ένα προτεκτοράτο προνομιούχο εν σχέση με τους μουσουλμάνους της Αλγερίας και προνομιούχο εν σχέση με το προτεκτοράτο του Μαρόκου. Άρα βλέπουμε πως όλο αυτό ιστορικά και πολιτικά εξαπλώνεται στο χώρο της γαλλικής σφαίρας επιρροής στην Ευρώπη και στη Μεσόγειο. Που είναι η γαλλική σφαίρα επιρροής. Δηλαδή οι Εγγλέζοι δεν θέλουν πολύ να τρέξει στην Αμερική η Γαλλία, παρόλο που έχει τη Γουιάννα, την αφήνουν στην Ινδοκίνα, την αφήνουν στον Ειρηνικό, την αφήνουν στην Ευρώπη και στη Βόρεια Αφρική και στη Γαλλική Αφρική. Αλλά καταλαβαίνετε ότι αυτός είναι ο χώρος εξάπλωσης. Και ο Περνό επενδύει σε αυτό, πάει πρώτα στην Τσεχοσλοβακία, στην Ρουμανία και θέλει να πάει στη Ιουγκοσλαβία και οργανώνει μέσα σε αυτή την αλληλογραφία που αρχίζει το 24, η σκέψη είναι το 24, να φτιάξουν τη δυνατότητα να γίνει στην Ελλάδα η καταγραφή της μουσικής. Η Μελία εξ αρχής θέλει τη μουσική, ο Περνό θέλει μουσική και διαλέκτους. Και της λέει από το 27 και μετά θα χαθούν οι διάλεκτοι, προσοχή, πρέπει να γράψουμε και την πείθει. Απλώς η Μελία ακόμα δεν ξέρει ότι πρέπει να υπάρξει και φωνητική καταγραφή ακριβής. Και είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον το πώς ακριβώς μέσω της βοήθειας της τότε κυβέρνησης Βενιζέλου 28-32, της δημοκρατικότερης θα έλεγα μεσοπολεμικής κυβέρνησης της Ελλάδας και της πιο προοδευτικής, η οποία μάλιστα είναι και μια αναθεώρηση και όλου της μειωνοτικής πολιτικής Ελλάδος μέσω της έκθεσης Τηλιανόπουλου, που καταλαβαίνει πλέον ότι δεν μπορεί να φέρεται έτσι ούτε στους Τσάμιδες της Υπήρου, ούτε στους Λαβομακεδόνες, ούτε στους Τούρκους, ούτε ακόμα και σε άλλες ιστορικές παλαιότερες μειονότητες, έστω και ενσωματωμένες τελείως στον ελληνικό κοινωνικό συσχηματισμό, όπως οι Βλάχοι. Κανένας δεν μιλάει για Αρβανίτες του Νότιου Ελλάδος. Δεν χρειάζεται. Είναι τελείως Έλληνες από την αρχή του κράτους. Κανένας δεν έχει ποτέ τεθεί ζήτημα. Άρα η έκθεση αυτή φτιάχνει και ένα ήθος πολιτικό που είναι και η υπερεπένδυση πλέον χωρίς εθνικιστικά, πολλά εθνικιστικά, αλλά όχι του τύπου που υπερεπενδύει στην παλιά Ελλάδα και όχι στις νέες χώρες. Και υπερεπενδύει μάλιστα πολιτικά, διότι ακριβώς ο βενιζελισμός θεωρείται και ο προστάτης των προσφύγων, όπως και ακριβώς οι πρόσφυγες είναι το βασικό εκλογικό σώμα που θα ψηφίσει Βενιζέλο και θα τον κάνει να υπερισχύσει στις εκλογές. Άρα καταλαβαίνετε, όλη η σχέση είναι και πολιτική, εξού και ο Νικόλαος Πολίτης και ο Μιχαλακόπουλος ενισχύουν αυτό, και ότι ένας έντιμος άνθρωπος σαν τον Φίλιππο Δραγούμη, πατέρα του Μάρκου, ενισχύει την προσπάθεια, και άνθρωποι από την Ακαδημία, ο Λουκόπουλος και άλλοι πολλοί συμμετέχουν στην επιτροπή που φτιάχνει το Σύλλογο Δημοτικών Τραγουδιών. Και ότι η στιγμή αυτή είναι κρίσιμη, διότι έρχεται και ο Περνό με την ΠΑΤΕ, η οποία δωρίζει τις μήτρες, οι οποίες έχουν περιορισμένο αριθμό, και ότι στείλουν ένα ολόκληρο εργαστήριο ηχογράφησης στο Θέατρο Αλάμπρα. Άρα φέρνουν τους μουσικούς, και το κονδύλι της ελληνικής κυβέρνησης είναι ότι τους πληρώνουν τα έξοδα μεταφοράς και παραμονή στην Αθήνα. Δεν είναι λίγο πράγμα από 450 ή 500 μουσικούς και τραγουδιστές και τους συμπαρομαρτούντες τεχνικούς που έρχονται ως τους συμπαριστάμενους ανθρώπους που είναι οι μάρτυρες του ιδίου του εγχειρήματος. Άρα αυτό το πράγμα είναι αρκετά μεγάλο, δεν είναι κάτι απλό. Το οποίο μάλιστα ο αντιπολιτευτικός τύπος εκείνη την εποχή το βρίζει ως αντιβενιζελικό, και ότι το διευθύνει ένας Γάλλος φθογκολόγος, διότι ακριβώς δεν αρέσει το ότι ακριβώς δεν διαβάζεται το ελληνικό αλφάβητο όπως πρέπει, και αυτό είναι ο μέγας μουσικολόγος Ψάχος που το λέει. Ότι ο Γάλλος μουσικολόγος δεν δικαιούται ο φθογκολόγος να ασχολείται με εμάς. Και τι δίνει η κυβέρνηση Βενιζέλου τόσα λεφτά σε έναν ξένο? Άλλο ότι είναι ο μεγαλύτερος ελληνιστής εν ζωή εκείνη την εποχή, έτσι. Άλλο ότι έχει αφιερώσει τη ζωή του στην Ελλάδα. Άλλο ότι έχει καλύψει και πνευματικά και διπλωματικά την Ελλάδα. Άλλο ότι είναι ο μεγαλύτερος γνώστης των ελληνικών διαλέκτων εκείνη την εποχή. Μαζί με τον Ντόκινς. Οπότε το θέμα είναι ότι εδώ είναι μια μικροπολιτική, η οποία όμως σχετίζεται και με το όλο γεγονός ότι οι πρόσφυγες εκείνη την εποχή δεν συνιστούν
το σώμα, το εκλογικό που θα βγάλει το Λαϊκό Κόμμα, αλλά το Βενιζελικό Κόμμα. Άρα το όλο πράγμα παίρνει και τέτοια διάσταση και δεν το θέλουμε, δεν μας αρέσει, δεν θέλουμε αυτούς Βενιζελικούς. Που είναι όλοι αυτοί οι τύποι, είναι Βενιζελικοί, είναι ο Βενιζέλος, ο Μιχαλακόπουλος, ο Πολίτης, ο Δραγούμης που πρόδωσε ουσιαστικά το Λαϊκό Κόμμα. Δεν του το είπαν ποτέ, αλλά ήταν πώς πας με όλο αυτό το βενιζελικό συρφετό και συνάφη. Άρα ο Μάρκος έχει από μικρός αυτό ότι ο πατέρας του συμμετείχε σε αυτήν την... Δεν ήταν ο ίδιος ήταν το 30 αγέννητος, γεννήθηκε το 34. Αλλά ακούει από πολύ μικρό παιδί, πριν ακόμα να γνωρίσει τη Μερλιέ, πριν να επενδύσει και να σπουδάσει μουσική, ακούει για αυτό το περίφημο Σύλλογο Δημοτικών Τραγουδιών, που βέβαια έχει ένα αφήγημα εθνικιστικό, δεν έχει εκτός από τα τουρκικά καμία μειωνοτική γλώσσα γραμμένη. Αλλά είναι όλοι και οι πρόσφυγες και τα υποτιθέμενα τα πιο λαϊκά, χειρότερα ή ακαταλαβίστικα κομμάτια Ποντίων και Καπαδοκών. Που ήταν και η μανία της Μερλία. Γι' αυτό και έγραψε πολλά καπαδοκικά και διαλέκτους. Η μανία με την καλή έννοια, έτσι. Ήθελε να αναδείξει αυτό που ήδη ανακάλυψε αργά, ότι στην Καπαδοκία εν μέσω σχεδόν συμπαγούς τουρκοφωνίας των Ορθοδόξων Χριστιανών Ρωμαίων υπήρχε μία μειονότητα 30 με 33 ελληνόφωνων χωριών που είχαν διατηρήσει παρόλο την τουρκική επιρροή της συνταγματικής δομής της γλώσσας τους, είχαν διατηρήσει αρχαϊκότατες μικρασιατικές διαλέκτους. Και το είχε καταλάβει και τα ήθελε να τα καταγράψει επακριβώς. Όπως και τα ποντιακά, αλλά τα ποντιακά κινδύνευαν ίσως και λίγο λιγότερο, διότι ο όγκος των ποντίων προσφύγων στην Ελλάδα ήταν δεκαπλάσιος, ίσως και εκατονταπλάσιος, για να μην υπερβάλλω, πεντηκονταπλάσιος από τους Καπαδόκιας πρόσφυγες. Άρα επένδυσε υπερβολικά σε αυτά. Και εκεί γράφτηκαν και διάλεκτοι.